Καλημέρα σας. Χαίρετε. Το σημερινό μάθημα είναι μία πρόκληση. Είναι μία πρόκληση για το εγώ, γιατί θα είναι βούτυρο στο ψωμί του για τις αντιστάσεις. Θα το αμφισβητήσει ενδεχομένως ή θα το αξιοποιήσει για να επιτεθεί είτε στα μαθήματα θαυμάτων, είτε στον εαυτό μας, είτε στο Θεό. Γιατί μας ζητάει το σημερινό μάθημα ουσιαστικά να μετατοπιστούμε από την ταύτιση με το σώμα και να συνδεθούμε με τον ορθό νου εκεί όπου ισχύουν τελείως διαφορετικοί νόμοι. Από εκείνο λοιπόν το επίπεδο χρειάζεται να δούμε το σημερινό μάθημα και να το θεωρήσουμε, ακόμα και αν μας φαίνεται πολύ μακρινό για επίτευξη αυτή τη στιγμή, σπόρο. Ένα σπόρο που κάποια στιγμή θα βλαστήσει. Έτσι λοιπόν, σας καλούμε να δείτε το σημερινό μάθημα από την οπτική γωνία του ορθού νου, του καθαρού πνεύματος, που είναι ένα απέραντο, αθάνατο, άτμητο, γεμάτο αγάπη κομμάτι και αγαθότητα, που δεν έχει ανάγκη τις ανάγκες του σώματος. Και όταν δεν έχει ανάγκη τις ανάγκες του σώματος, το καλωσορίζουμε στο μάθημα 76, το μήνυμά του, που μας λέει «Δεν υπάγομαι σε κανένα νόμο εκτός αυτόν του Θεού». Παρατηρήσαμε προηγουμένως πόσα ανόητα πράγματα σου έχουν φανεί να είναι η σωτηρία. Το κάθε ένας έχει φυλακίσει με νόμους τόσο ανόητους όσο και το ίδιο. Δεν δεσμεύεσαι από αυτούς τους νόμους. Όμως, για να το κατανοήσεις αυτό, πρέπει πρώτα να συνειδητοποιήσεις ότι η σωτηρία δεν βρίσκεται εκεί. Όσο την αναζητάς σε πράγματα που δεν έχουν νόημα, προσδένεις τον εαυτό σου σε νόμους που δεν έχουν νόημα. Έτσι επιζητάς να αποδείξεις ότι η σωτηρία βρίσκεται εκεί όπου δεν βρίσκεται. Σήμερα θα είμαστε χαρούμενοι που δεν μπορείς να το αποδείξεις, διότι αν μπορούσες θα αναζητούσες για πάντα τη σωτηρία εκεί όπου δεν υπάρχει και ποτέ δεν θα την έβρισκες. Η σημερινή ιδέα σου λέει ακόμα μια φορά πόσο απλή είναι η σωτηρία. Ψάξ' την εκεί όπου σε περιμένει και εκεί θα τη βρεις. Μην κοιτάς πουθενά αλλού, γιατί δεν είναι πουθενά αλλού. Έχουμε πολλά αλλού που κοιτάμε όμως, Μαρία μου, έτσι. Πολλά άλλου που κοιτάμε. Όταν είμαστε ταυτισμένοι με το σώμα, βεβαίως. Ακριβώς. Ας προχωρήσουμε λοιπόν λίγο στο μάθημα για να κατανοήσουμε τι μας λέει σήμερα. Ναι, Ιουλία. Σκέψου την ελευθερία αναγνωρίζοντας ότι δεν δεσμεύεσαι από όλους τους παράξενους και διαστρεβλωμένους νόμους που έχεις εγκαθιδρύσει για να σε σώσουν. Πραγματικά νομίζεις ότι θα λιμοκτονούσες αν δεν είχες ένα σωρό πράσινες λωρίδες χαρτιού και στίβες μεταλλικών δίσκων. Πραγματικά νομίζεις ότι ένα μικρό στρογγυλό χαπάκι ή κάποιο υγρό που ενσταλλάζεται μέσα στις φλέβες σου μέσω μιας μυτερής βελόνας θα αποτρέψει την αρρώστια και το θάνατο. Πραγματικά νομίζεις ότι είσαι μόνος σου, εκτός αν ένα άλλο σώμα είναι μαζί σου. Είναι η παραφροσύνη που σκέφτεται αυτά τα πράγματα. Τα ονομάζεις νόμους και τα ταξινομείς κάτω από διαφορετικά ονόματα σε ένα μακρύ κατάλογο τελετουργιών που δεν έχουν καμία χρήση και δεν υπηρετούν κανένα σκοπό. Νομίζεις ότι πρέπει να υπακούς τους νόμους της ιατρικής, των οικονομικών και της υγείας. Προστάτεψε το σώμα και θα σωθείς. Αυτή η αλήθεια, Μαρία μου, είναι ο τρόπος που ζούμε, αναπόφευκτα καθώς είμαστε ταυτισμένοι με το σώμα μας. Και εμείς που μιλάμε το ίδιο, και το χαπάκι θα πάρουμε και την επόμενη ανάσα μας θα έχουμε αγωνία να την πάρουμε και τους νόμους των οικονομικών θα υποστούμε. Όμως, τι μας λέει εδώ? Μας λέει ότι δεν είσαι μόνο ένα σώμα, γιατί όταν έχεις επίγνωση ότι είσαι πνεύμα, το πνεύμα δεν έχει τίποτα ανάγκη από αυτά. Έτσι, Μαρία μου? Είναι έτσι ακριβώς, αλλά ας δούμε ότι πραγματικά έχει μπει μέσα στην δομή και στη λειτουργία της κοινωνίας και των νόμων με τους οποίους δομείται ο κόσμος εδώ, οι σχέσεις μας, η σχέση με το σώμα μας, η σχέση με την ύπαρξή μας και με τη ζωή, φαίνεται να υπακούει σε κάποιους νόμους, οι οποίοι δεν είναι οι νόμοι του Θεού,
Και μάλιστα στον Εγχειρίδιο για δασκάλους τους αποκαλεί μαγεία. Είναι μαγικές αυτές οι σκέψεις, αλλά επειδή τις πιστεύει ο νους του Θεού, που βρίσκεται σε άλλη φάση από την ενότητα, φαίνεται να λειτουργούν. Οπότε εδώ βεβαίως δεν μας λέει να μην πάρουμε το χαπάκι, δεν μας λέει να μην χρησιμοποιούμε τα χρήματα, μας λέει όμως να τα αναγνωρίσουμε σαν αυτό που είναι. Μαγικές σκέψεις, όχι αλήθεια. Να προχωρήσουμε στην επόμενη καρτέλα για να το... Ναι, θα μας βοηθήσει να καταλάβουμε λίγο περισσότερο. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τους νόμους του ονείρου, όπου το σώμα είναι ο πρωταγωνιστής. Χρειάζεται ρούχα, έχει τους νόμους της δικαιοσύνης για να μην επιτίθεται ο ένας στον άλλον όσο γίνεται, να ζει με μια, ας πούμε, ηρεμία. Έχουμε ανάγκη το φαγητό, έχουμε ανάγκη την οικονομία, χρηματιστήριο εδώ, κάτι να πιούμε. Παρατηρούμε τον κβαντικό κόσμο, παρατηρούμε δηλαδή ακόμα και το πιο ας πούμε άειλο πεδίο, αλλά και αυτό ανήκει μέσα στο όνειρο, παρόλα αυτά. Βεβαίως υπάρχει ο θάνατος, βεβαίως υπάρχει ο χρόνος, υπάρχει ανάγκη να διαβάσουμε βιβλία, όπως και αυτό των μαθημάτων θαυμάτων, για να μάθουμε ή να γνωρίσουμε ή να θυμηθούμε. Έχουμε ανάγκη τους νόμους της υγείας, της υγιεινής, της ιατρικής, χρειαζόμαστε σπίτι, χρειαζόμαστε βοηθήματα οράσεως, χρειαζόμαστε μια ομπρέλα να μην βραχούμε, έχουμε τους νόμους της μουσικής, είμαστε κατάμεστοι από νόμους όλων των ειδών. Αυτός λοιπόν είναι ο κόσμος του ονείρου. Από την άλλη πλευρά είναι ο κόσμος του Θεού, του Πνεύματος. Εδώ επικρατούν οι νόμοι του Θεού. Μαρία. Η αγάπη, η αιωνιότητα, η αυθαρσία και η ενότητα. Ότι όλα είναι ένα. Σκεφτείτε λοιπόν, τι ανάγκη έχει το πεδίο του ουρανού ως πνεύμα. Δεν έχω ανάγκη ούτε από ρούχα, ούτε από βοηθήματα οράσεως. Δεν υφίσταμαι τους νόμους του χρόνου, της ιατρικής, του θανάτου. Δεν έχω ανάγκη την διατροφή, ούτε την υγιεινή, ούτε την αρθιγιεινή. Ως πνεύμα δεν έχω τίποτα από όλα αυτά. Γιατί? Γιατί μέσα στο όνειρο ο πρωταγωνιστής είναι το σώμα. Και όλα αυτά είναι ανάγκες του σώματος. Και το σώμα υφίσταται τους νόμους του ονείρου, τους νόμους αυτού του κόσμου. Όταν λοιπόν στο σημερινό μάθημα 76 μας λέει ότι δεν υπάγομαι σε κανένα νόμο εκτός των νόμων του Θεού, δεν μας μιλάει από το επίπεδο του σώματος. Μας θυμίζει ότι ως πνεύμα δεν υπαγόμαστε σε αυτούς τους νόμους, δεν τους χρειαζόμαστε. Είμαστε υπεράνω. Πολύ χρήσιμη διευκρίνηση αυτή, για να ξεκαθαριστεί, να μην έχει κάποιος απορίες και να μην έχει σύγχυση για το σημερινό μάθημα που ονομάζει τους νόμους αυτού του κόσμου μαγεία και τους νόμους του Θεού, ότι είναι οι μόνοι αληθινοί νόμοι στους οποίους υπαγόμεθα όχι ως σώμα, αλλά ως πνεύμα. Να προχωρήσουμε? Ναι, βέβαια. Και λοιπόν δεν είναι νόμοι, αλλά τρέλα. Μιλώντας για τους νόμους που μόλις λέγαμε πριν για το σώμα και για τον κόσμο αυτόν που ζούμε. Το σώμα κινδυνεύει από το νου που πληγώνει τον εαυτόν του. Το σώμα υποφέρει ώστε να μην δει ο νους ότι είναι το θύμα του εαυτού του. Ο πόνος του σώματος είναι μια μάσκα που ο νους κρατάει για να κρύψει αυτό που πραγματικά υποφέρει. Δεν θα ήθελε να καταλάβει ότι ο ίδιος είναι ο εχθρός του εαυτού του. Ότι επιτίθεται στον εαυτόν του και θέλει να πεθάνει. Είναι αυτό από το οποίο οι νόμοι σου θα έσωζαν το σώμα. Είναι γι' αυτό που νομίζεις ότι είσαι ένα σώμα. Εδώ λοιπόν η Ιουλία μου μας λέει ότι το σώμα είναι ένας τόπος όπου έχουμε κρυφτεί και ότι ολόκληρος ο κόσμος μας είναι ένας τόπος όπου έχουμε κρυφτεί, όπως λέγαμε σε προηγούμενο μάθημα, για να γλιτώσουμε από τι? Από την οργή του Θεού. Επειδή διαχωριστήκαμε. Επειδή ακριβώς διαπράξαμε το αμάρτημα του διαχωρισμού. Και γι' αυτό χρειάζεται κάπου να πάμε να κρυφτούμε, να μην μας βρει ο Θεός. Και πού θα πάμε να κρυφτούμε? Σε ένα χώρο που δεν θα έχει Θεό. Δηλαδή δεν θα έχει τα χαρακτηριστικά του Θεού. Θα έχει ό,τι είναι αντίθετο από το θεϊκό,
Εκεί δεν θα μας βρει ο Θεός, γιατί δεν θα ψάξει εκεί να μας βρει. Πρέπει να είναι ένας χώρος λοιπόν που οι άνθρωποι γυράσκουν, ασθενούν, πεθαίνουν, που οι άνθρωποι είναι επιθετικοί, που οι άνθρωποι βιώνουν τον εαυτό τους ως χωριστά κομμάτια, σώματα και χωριστούς νόες. Ό,τι δηλαδή δεν ισχύει στον ουρανό θα πρέπει να ισχύει στον κόσμο που ερχόμαστε να κρυφτούμε. Σωστά. Δεν υπάρχουν λοιπόν άλλοι νόμοι εκτός από τους νόμους του Θεού. Αυτό χρειάζεται να επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά, ώσπου να συνειδητοποιήσεις ότι ισχύει για το κάθε τι που έχεις φτιάξει, σε αντίθεση με τη βούληση του Θεού. Η μαγεία σου δεν έχει νόημα. Ό,τι σκοπεύει να σώσει δεν υπάρχει. Μόνο αυτό που προσπαθεί να κρύψει θα σε σώσει. Ό,τι σκοπεύει να σώσει δεν υπάρχει, προφανώς το σώμα, και αυτό που προσπαθεί να κρύψει ο νους θα σε σώσει. Οι νόμοι του Θεού δεν μπορούν ποτέ να αντικατασταθούν. Θα αφιερώσουμε τη σημερινή ημέρα για να χαρούμε που έτσι είναι. Αυτό δεν είναι πια μια αλήθεια που κρύβαμε. Αντίθετα, συνειδητοποιούμε ότι είναι μια αλήθεια που μας κρατά ελεύθερους για πάντα. Η μαγεία φυλακίζει, αλλά οι νόμοι του Θεού απελευθερώνουν. Το φως έχει έρθει, επειδή δεν υπάρχουν άλλοι νόμοι εκτός από τους δικούς του. Ναι, Ιουλία μου. Θα αρχίσουμε τις μεγαλύτερες περιόδους εξάσκησης σήμερα με μια σύντομη ανασκόπηση των διαφορετικών ειδών νόμων που έχουμε πιστέψει ότι πρέπει να υπακούμε. Αυτά θα μπορούσαν να περιλαμβάνουν, για παράδειγμα, τους νόμους της διατροφής, της ανοσοποίησης, των φαρμάκων και της προστασίας του σώματος με αναρρύθμιτους τρόπους. Σκέψου κι άλλο, πιστεύεις στους νόμους της φιλίας, των καλών σχέσεων και της αμοιβαιότητας. Ίσως ακόμα και να νομίζεις ότι υπάρχουν νόμοι που καθορίζουν τι είναι του Θεού και τι είναι δικό σου. Πολλές θρησκείες έχουν βασιστεί σε αυτό. Δεν έσωζαν, αλλά καταδίκαζαν στο όνομα του ουρανού. Δεν είναι όμως πιο παράξενοι από όλους τους άλλους νόμους που νομίζεις ότι πρέπει να τηρηθούν για να είσαι ασφαλής. Ας τους δούμε λοιπόν στη δεξιά στήλη αυτά που μόλις διαβάσαμε, ας πούμε οι νόμοι της διατροφής, της ένδυσης, των φαρμάκων, των χρημάτων, της κατοικίας. Όσο και αν προσπαθούν να μας προστατεύσουν, δεν προσφέρουν αθανασία. Άρα δεν ανήκουν στο πνεύμα. Ύστερα οι νόμοι των καλών σχέσεων, η φιλία, οι καλές σχέσεις και η αμοιβαιότητα, οι καλές προθέσεις. Ωραία όλα αυτά, αλλά προσφέρουν αγάπη ανεφόρων, γιατί αυτή είναι το χαρακτηριστικό του καθαρού πνεύματος. Για να έχουμε λοιπόν καλές σχέσεις κάνουμε παζάρια. Θα σου δώσω αν μου δώσεις. Δεν μου δώσες, αποσύρωμαι. Το ξέρουμε όλοι. Όλοι το κάνουμε. Και ύστερα η σχέση Θεού και ανθρώπου. Η αίσθηση ότι είναι δύο χωριστές οντότητες. Άλλο Θεός, άλλο εγώ. Και επίσης ότι ο ένας μπορεί να επιτεθεί στον άλλον. Όμως στην πραγματικότητα, στο καθαρό πνεύμα, είναι ενωμένοι. Δεν υπάρχει κάπου που να τελειώνει ο Θεός και να αρχίζει ο Υιός ή το αντίστροφο. Και ένα, καθώς είναι ένα, είναι μόνο αγάπη. Ναι. Αυτή λοιπόν δεξιά ήταν οι νόμοι του κόσμου αυτού σε σχέση με τον κόσμο του ουρανού για τον οποίο μας μιλάει το σημερινό μάθημα. Συνεχίζουμε λίγο ακόμα. Δεν υπάρχουν άλλοι νόμοι εκτός από τους νόμους του Θεού. Απόρριψε όλες τις ανόητες μαγικές πεποιθήσεις σήμερα. Κράτα το νου σου σε σιωπηλή ετοιμότητα για να ακούσεις τη φωνή που σου λέει την αλήθεια. Θα ακούσει έναν ο οποίος λέει ότι δεν υπάρχει απώλεια κάτω από τους νόμους του Θεού. Πληρωμή ούτε δίνεται ούτε λαμβάνεται. Ανταλλαγή δεν μπορεί να γίνει. Δεν υπάρχουν υποκατάστατα. Και τίποτα δεν αντικαθίσταται από κάτι άλλο. Οι νόμοι του Θεού για πάντα δίνουν και ποτέ δεν παίρνουν. Ίσως εδώ λοιπόν να το προσέξουμε αυτό, ότι δεν υπάρχει η απώλεια κάτω από τους νόμους του Θεού, ενώ με τους δικούς μας νόμους εδώ υπάρχει απώλεια. Πληρωμή ούτε δίνεται ούτε λαμβάνεται. Ανταλλαγή δεν μπορεί να γίνει, δεν υπάρχουν υποκατάστατα και τίποτα δεν αντικαθίσταται κάτι άλλο. Εδώ λοιπόν μας λέει οι νόμοι που εμείς έχουμε φτιάξει και όλα αυτά που μας είπε η Ιουλία πριν για τα φάρμακα, την ένδυση, τους νόμους οικονομίας, ιατρικής κλπ. Ακόμα και των σχέσεων, Ακόμα και των σχέσεων, πολύ σημαντικό αυτό βεβαίως, δεν είναι παρά υποκατάστατα. Υποκατάστατα της σχέσης με το Θεό. Υποκατάστατα αυτού που μας λείπει. Δηλαδή, έχουμε ανταλλάξει τον αληθινό κόσμο με μια ψευδαίσθηση, της οποίας η δομή και η λειτουργία της είναι απλώς μαγική.
Μας λέει όμως ότι στην πραγματικότητα κανένας από αυτούς τους νόμους δεν μπορεί να υποτάξει το πνεύμα που είμαστε. Δεν μπορεί να είναι κάτω το πνεύμα που είμαστε από αυτούς τους νόμους. Κάτω από αυτούς τους νόμους είναι η φαντασίωση του σώματος και ό,τι έχει κατασκευαστεί στον κόσμο των μορφών. Αλλά στην πραγματικότητα ισχύουν άλλοι νόμοι του Θεού. Άκου λοιπόν αυτόν, ο οποίος σου τα λέει αυτά και συνειδητοποίησε πόσο ανόητοι είναι οι νόμοι που νόμιζες ότι διατηρούσαν τον κόσμο που νόμιζες ότι έβλεπε. Μετά συνέχισε να ακούς προσεκτικά. Αυτός θα σου μιλήσει και για άλλα. Για την αγάπη που ο πατέρας σου έχει για σένα. Για την ατελείωτη χαρά που σου προσφέρει. Για τη λαχτάρα του, για το μοναδικό του Υιό που δημιουργήθηκε ως το κανάλι του για δημιουργία που του το αρνήθηκε ο Υιός με την πίστη του στην κόλαση. Ναι. Ας ανοίξουμε σήμερα τα κανάλια του Θεού σε Αυτόν και ας επεκταθεί η βούλησή Του μέσα από μας σε Αυτόν. Έτσι η δημιουργία αυξάνεται ακατάπαυστα. Η φωνή Του θα μας μιλήσει γι' αυτό, καθώς επίσης και για τις χαρές του ουρανού, που οι νόμοι Του κρατούν απεριόριστες για πάντα. Θα επαναλαμβάνουμε τη σημερινή ιδέα μέχρι που να έχουμε ακούσει και να έχουμε καταλάβει ότι δεν υπάρχουν άλλοι νόμοι εκτός από του Θεού. Μετά θα πούμε στον εαυτό μας ως μια αφιέρωση με την οποία η περίοδος εξάσκησης τελειώνει. Δεν υπάγομαι σε κανένα νόμο εκτός αυτόν του Θεού. Θα επαναλάβουμε αυτή την αφιέρωση όσο το δυνατόν πιο συχνά σήμερα. Τουλάχιστον 4 ή 5 φορές την ώρα. Είναι η δήλωση της ελευθερίας μας από όλους τους κινδύνους και όλη την τυραννία. Είναι η αναγνώρισή μας ότι ο Θεός είναι ο Πατέρας μας και ότι ο Υιός Του έχει σωθεί. Και εδώ έχουμε μια ερώτηση, Ιουλία μου. Πώς και σε ποιο βαθμό μπορεί να επιτευχθεί η ειρηνική συνύπαρξη του σώματος και του πνεύματος? Το σώμα, μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων, δεν είναι κάτι στο οποίο χρειάζεται να επιτεθούμε. Είναι κάτι ουδέτερο. Από μόνο του είναι κάτι ουδέτερο. Του δίνουμε όμως ρόλους και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε ως εργαλείο, είτε για να επιτεθούμε, είτε για να ενωθούμε, να επικοινωνήσουμε. Αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, υποχρεωτικά χρησιμοποιεί το σώμα. Χρησιμοποιούμε στόμα να μιλάμε, μάτια να βλέπουμε, αυτιά να ακούμε. Το σώμα χρησιμοποιούμε. Αλλά ο σκοπός που έχει αυτή τη στιγμή το σώμα είναι τελείως διαφορετικός. Είναι ένας σκοπός που θέλει να μας θυμίσει το πνεύμα μέσα μας. Αυτή λοιπόν είναι μια στιγμή συμφιλίωσης της κατασκευασμένης ιδέας ότι είμαστε ένα σώμα, που προσπαθεί μέσα από αυτό να μας θυμίσει αυτό που αληθινά είμαστε. Και αυτό το οποίο τονίζεται ιδιαίτερα στο εγχειρίδιο για δασκάλους είναι ότι δεν χρειάζεται να θυμώνουμε με τους νόμους που έχουμε φτιάξει, να θυμώνουμε με τον κόσμο και να κάνουμε πόλεμο με αυτόν. Γιατί? Γιατί κάθε φορά που κάνουμε κάτι τέτοιο, καθιστάμε το αντικείμενο του θυμού πραγματικό. Ας πούμε, παραδείγματος χάρη, λέει στο 17 κεφάλαιο, στο εγχειρίδιο για δασκάλους, οι δάσκαλοι του Θεού πρέπει καθ' όλη τη διάρκεια της εξάσκησής τους, κάθε μέρα, κάθε ώρα, ακόμα και κάθε λεπτό και κάθε δευτερόλεπτο, να αναγνωρίζουν τις μορφές της μαγείας και να αντιλαμβάνονται τη ματαιότητά της. Ο φόβος φεύγει από πάνω τους και έτσι πορεύονται. Και με αυτόν τον τρόπο ξανανοίγει η πύλη των ουρανών και το φως τους μπορεί να λάψει και πάλι πάνω σε ένα ξεγνωστό κόσμο. Ναι, Ιουλία. Ας πούμε, έχουμε παραδείγματα ανθρώπων οι οποίοι βγήκαν μέσα από το πλέγμα της μαγείας, δηλαδή της ταύτισης με το σώμα και την πραγματικότητα αυτή, την ψευδαισθητική, και οι οποίοι εμπράκτως απέδειξαν το δεν υπάγομαι σε κανένα νόμο εκτός από αυτούς του Θεού. Ποιος σας έρχεται στο νου? Φαντάζομαι ότι ίσως σας έρχεται ο Ιησούς. Γιατί διαπέρασε όλους τους νόμους αυτού του κόσμου, καθώς έμεινε ακλόνητος, πέθανε και αναστήθηκε. Και ύστερα αναλήφθηκε. Άρα κανένας νόμος αυτού του κόσμου δεν μπόρεσε να τον εμποδίσει να κάνει την πορεία του. Όπως και ο Σωκράτης. Οι νόμοι αυτού του κόσμου που το επιβλήθηκαν δεν τον έκαναν να δειλιάσει ή να περάσει ατρόμητο στην άλλη πραγματικότητα.
άφησε το σώμα του με απλότητα, σαν ένα ρούχο που απλώς το εγκαταλείπει, περνώντας στη μακαριότητα. Λοιπόν, και για τις ερωτήσεις που μπορεί να έχουμε και να αφορούν τα οικονομικά, τα χρήματα, αν έχω ή δεν έχω, είναι εντάξει να ασχολούμαι με αυτά. Όπως και είναι εντάξει να ξέρω ότι είναι μια μαγική σκέψη από όλους τους Νοές που είναι ένας, για να ζήσουμε σε αυτόν τον κόσμο κρυμμένοι από την αγάπη. Άρα, αυτοί οι νόμοι που εμείς φτιάξαμε εδώ, στην πραγματικότητα δεν έχουν κανένα αποτέλεσμα. Γι' αυτό, μιλάω πάλι για τον εγχειρίδιο για δασκάλους, λέει μέσα εκεί ότι αυτές οι μαγικές σκέψεις που έχουμε, αυτοί οι νόμοι που έχουμε φτιάξει, επειδή δεν έχουν αποτέλεσμα, δεν έχουν κανένα νόημα, γι' αυτό δεν είναι επικίνδυνες και δεν χρειάζεται να επιτιθέμεθα σε αυτές. Αποδοχή λοιπόν μιας ψευδαισθητικής κατάστασης στην οποία ζούμε και είναι εντάξει μέχρι να προχωρήσουμε λίγο ακόμα, να δυναμώσουμε την προθυμία μας για να πάμε πιο πέρα. Νομίζω και ότι η επιτομή αυτού του μαθήματος, το «δεν υπάρχουμε σε κανένα νόμο εκτός από αυτόν του Θεού», περικλείται στη φράση που και τα μαθήματα θαυμάτων έχουν διατυπώσει και ο Σωκράτης είχε πει «μπορείς να με σκοτώσεις, αλλά δεν μπορείς να με βλάψεις». Το περιγράφει τόσο πολύ. Γιατί εκείνη τη στιγμή αναγνωρίζουμε τις δύο αυτές πραγματικότητες. Την ψεύτικη πραγματικότητα, όπου μπορείς να με σκοτώσεις, και την αληθινή πραγματικότητα, ότι παραμένω αθάνατη. Έχουμε ένα σχόλιο του Μιχάλη και θα ήταν ωραίο να το συνδυάσουμε με μια ερώτηση ή ένα σχόλιο που είχε ξανακάνει πάλι. Για να δούμε το σημερινό. Είναι ίσως βιώνοντας πλήρως τη ζωή στο υλικό πεδίο, δίχως να ξεχνάμε ότι πρόκειται μόνο για παιχνίδι. Σίγουρα χρειάζεται να το βιώσουμε πλήρως στο υλικό πεδίο για να το γνωρίσουμε και να γνωρίσουμε ποιος είναι ο πρωταγωνιστής. Ο πρωταγωνιστής είναι ο ιδιαίτερος εαυτός. Και ότι πρόκειται μόνο για ένα παιχνίδι. Ένα παιχνίδι που έχει όμως ένα κόστος. Και το συνδύασες, Μιχάλη, την περασμένη φορά με το παιχνίδι στον Ινδουισμό, με τη Λίλα, που ο Κρίσνα αναφέρει στην Μπhagavad Gita και το διαβάζω έτσι ακριβώς γρήγορα για να δούμε τι κάνει αυτό το παιχνίδι. Στο τέλος της νύχτας του χρόνου, γράφει στην Bhagavad Gita, ο Κρίσνα μιλάει και λέει «Όλα τα πράγματα επιστρέφουν στη φύση μου και όταν αρχίσει η καινούργια μέρα τα ξαναφέρνω στο φως. Έτσι, χάρη στη φύση μου, προβάλλω τις διαδοχικές δημιουργίες που διαρκούν κυκλικά μέσα στον χρόνο. Ωστόσο, δεν δεσμεύομαι από το έργο της δημιουργίας. Εγώ είμαι εγώ και παρακολουθώ τη δράση των έργων μου. Παρατηρώ τη διαδικασία των έργων σε κάθε δημιουργία μου. Βλέπω την κίνηση, επιβλέπω την αδράνεια. Και έτσι συμπληρώνονται ο ένας μετά τον άλλον οι κύκλοι της ύπαρξης και της ανυπαρξίας του κόσμου. Η ερώτηση που θα μπορούσαμε να κάνουμε εδώ είναι για ποιο σκοπό. Είναι μια ερώτηση που μας λένε τα θαύματα να κάνουμε συχνά όταν ο νου μας συλλαμβάνει μια ιδέα. Για ποιο σκοπό. Βρίσκουμε λοιπόν αντίστοιχη ερώτηση που κάνει ο Ιησούς μέσα στα θαύματα σε σχέση με αυτό το παιχνίδι του Κρίσνα. Και την λέει ως εξής. Έως πότε η ιε του Θεού θα παίζει στο παιχνίδι της αμαρτίας. Έως πότε. Έως πότε η ιε του Θεού θα παίζει το παιχνίδι της απουσίας της αγάπης. Έως πότε. Έως πότε η ιε του Θεού θα παίζεις το παιχνίδι της κατασκευής λαθών, της ενοχής, του φόβου. Έως πότε. Έχουμε και άλλες ερωτήσεις, δεν μας παίρνει πάλι ο χρόνος. Αύριο θα συνεχίσουμε με τις ερωτήσεις. Ιουλία, τι λες? Ναι. Να είστε καλά και εμείς είμαστε ευγνώμονες για το ταξίδι που μοιραζόμαστε. Το δυναμώνουμε όλοι μαζί. Καλημέρα σε όλους. Καλή εξάσκηση. Θυμηθείτε, το φως έχει έρθει. Χαίρετε. Καλημέρα.